Λοιπόν, σήμερα είμαι εδώ μες στην κίνηση, στην παλιά μου περιοχή, εκεί που ήταν το πατρικό μου σπίτι. Και έρχομαι σε ένα πολυκατάστημα να αγοράσω κάποιο δώρο για ένα αγαπημένο μου πρόσωπο, γιατί σήμερα γιορτάζει. Στην Ελλάδα γιορτάζουμε ουσιαστικά την ονομαστική μας γιορτή, δηλαδή όποιος Άγιος έχει γιορτή, τότε αντίστοιχα και το όνομα που έχουμε γιορτάζει. Σήμερα 8 Νοεμβρίου είναι των ταξιαρχών, δηλαδή των αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ, οπότε γιορτάζουν οι Μιχάληδες και Μιχαέλα, οι Γαβριέλες και οι Αγγελικοί, και έχω και από τρεις και τους τρεις, οπότε έρχομαι να πάρω ένα δωράκι γιατί θα τους δω το βράδυ. Και είπα να σου κάνω ένα βίντεο να δεις και λίγο και την κουλτούρα. Θα μπω σε ένα κατάστημα, ελπίζω να μου επιτρέψουν να ηχογραφήσω το διάλογο για να ακούσεις και ένα φυσικό διάλογο αγοράς. Πάμε μέσα και βλέπουμε ό,τι γίνει. Θα πάρω άδεια βέβαια για να μπω, αλλιώς δεν γίνεται. Θα παίρνω τον εαυτό μου αναγκαστικά, γιατί δεν γίνεται να παίρνω μες στο κατάστημα. Τι? Γεια Κωνσταντίνα, νόμιζα τον άλλος. Γεια σας. Γεια σας. Μήπως έχετε προϊόντα Νουξ? Όχι, δυστυχώς. Αχ, κρίμα. Είναι συγκεκριμένα καταστήματα μόνο ή στο online. Καλώς, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Μήπως τότε μπορεί να πάρω κάτι από κάτω, θα πάω κάτω να πάρω κάτι που χρειάζομαι. Να σας πω, κάνω ένα βίντεο με τον εαυτό μου, παίρνω τον εαυτό μου, γιατί έχω 2 κανάλια και έχω ξένους. Και παίρνω τον εαυτό μου και τους κάνω φυσικό διάλογο ουσιαστικά. Αν δεν υπάρχει πρόβλημα, ηχογραφώ, βλέπω τον εαυτό μου. Δεν το γνωρίζω, θα πρέπει να ρωτήσετε. Ρωτήστε αν θέλετε, ναι, για να μην... Ναι. Να ρωτήσουμε κάτι, στο λίγο. Η κυρία έχει κανάλι στο YouTube και κάνει βιντεάκι. Γεια σας. Αλλά παίρνω τον εαυτό μου. Θέλω να ψωνίσω κάτι και θέλω να με ακούνε, επειδή έχω πολλούς ξένους από το εξωτερικό που μαθαίνουν ελληνικά, γιατί είμαι καθηγήτρια γαλλικών και ελληνικών, και θέλω να ακούσουν φυσικό διάλογο, αλλά παίρνω μόνο τον εαυτό μου. Δηλαδή, θα πάρω, θα πληρώσω. Δεν επιτρέπεται. Εντάξει, καλώς. Ατυχήσαμε. Την έκφραση «έφαγα πόρτα», την ξέρεις? Έφαγα πόρτα σημαίνει ότι δεν με άφησαν να μπω. Οπότε από το κατάστημα έφαγα πόρτα και δεν μπορούσα να κάνω το βίντεο γιατί δεν επιτρέπεται, υποτίθεται, να κάνω βίντεο κινηματογραφώντας τον εαυτό μου, ούτε καν τα προϊόντα. Στην Ελλάδα είμαστε σε κάποια πράγματα πίσω. Έχω δει ότι άλλοι YouTubers το κάνουν αυτό, ηχογραφούν και μπαίνουν σε καταστήματα και παρουσιάζουν φυσικούς διαλόγους, όπου αγοράζουν κάτι, πάνε και κάνουν ψώνια. Και εδώ θα είμαστε λίγο στην αναζήτηση, παιδιά, να δούμε πού θα μας το επιτρέψουν. Και φυσικά ο αγώνας συνεχίζεται. Θα σας δω πάλι σε λίγο. Επειδή δεν θα με αφήσουν ούτε στο άλλο κατάστημα, θα κάνω κάτι που είναι λίγο έχει ρίσκο. Αλλά θα μείνει μεταξύ μας. Θα κατεβάσω την κάμερα και θα δούμε τι θα γίνει. Πάμε μέσα και βλέπουμε. Μπας και ψωνίσουμε 2 λεπτά αυτό που χρειαζόμαστε. Εδώ περνάμε περίπτερο, όπως βλέπεις. Και εδώ θα μπω μέσα. Για να δούμε. Απλά δεν θα πω τίποτα. Μπήκαμε. Λοιπόν, κρέμα χεριών. Γεια σας. Καλησπέρα. Μήπως έχετε την κρέμα χεριών Νουξ? Της Νουξ, ναι. Ναι. Είναι αυτή εδώ, για χέρια και νύχια, με το μέλι. Πολύ ωραία. Σε τι τιμή είναι? Στα 7,81. Πολύ ωραία. Να σας πω, και κάνει για όλους τους τύπους χεριών. Ναι. Θα ήθελα να το συνδυάσουμε και με το για δωράκι. Το θέλω για μια κυρία που της αρέσει αυτή η σειρά, που της έχει τελειώσει το... Ωραία, το ενυδατικό των χιλιών με το μέλι υπάρχει σε στικάκι, Αυτό. σε βάζο
Και έχει βγάλει και ένα με πινελάκι, Ναι. το οποίο είναι λίγο πιο εμπλουτισμένο. Απλά αυτό ανεβαίνουμε λίγο στην τιμή, είναι στα 11,51. Ναι. Μάλλον συγγνώμη, το βαζάκι είναι 11,51, Ναι. το στίκ είναι 5,34 και το άλλο με το πινελάκι είναι στα 13,38. Κοιτάξτε, είναι πολύ minimalist και δεν της αρέσουν, δεν της αρέσει, όχι συγγνώμη, δεν της αρέσει, δεν βάφεται, δεν, έχει μπέζι. Ναι, και δεν θέλει να γυαλίζει, οπότε προτιμώ, ναι. Το στίκ το βάλει. Το stick το έχω πάρει και εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη. Είναι πολύ καλό. Να σας πω την αλήθεια, το έχω συνέχεια πάνω μου. Και έλεγα ή αυτό ή το άλλο με λεμόνι, ποιο θέλετε να... Είναι λίγο πιο υδατικό το μέλι. Εντάξει, οπότε το μέλι, για να είναι συνδυασμένο. Τέλεια. Θα μου δώσετε αυτά τα δύο λοιπόν για δώρο, να περάσω κατευθείαν στο ταμείο. Ναι. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω το καταφέραμε. Γεια σας. Θα ήθελα αυτά τα δύο για δωράκι παρακαλώ και θα πληρώσω με κάρτα. Βάζω κάρτες αλλαγής. Βάλτε παρακαλώ. Ναι. Να σας πω, θα μπορούσε η κυρία, επειδή μένει να τα αλλάξει στο Smart Park. Λογικά πρέπει να τα έχουν. Τα έχουν γιατί είχα περάσει πρόσφατα. Αποκλείται να μην τα έχουν, γιατί Αυτό. είναι πράγματα που όλοι τα έχουν αυτό. Όλοι τα έχουν, αυτό νομίζω κι εγώ. Δεν μπορεί να μην τα έχουν. Αλλιώς Σας σίγουρα λέω, μπορεί είναι και πολύ τις μεγάλος. κράτη και μου, εκτός από μένα. Ωραία, εντάξει. Ξέρω βέβαια ότι της αρέσουν και θα τα χρησιμοποιήσει. Δύσκολο να τα αλλάξει. Αλλά σε περίπτωση που νομίζω ότι επειδή τα χρησιμοποιεί και της αρέσει αυτή η σειρά, Πραγματικά. γιατί είναι εξαιρετικά. Δεν νομίζω να μην έχουν αυτά τα νούξ, δηλαδή είναι πράγματα που Έτσι. δεν είναι. Πραγματικά. ακριβώς. Λοιπόν, μου δίνετε 13 και 15. Και θα πληρώσω με κάρτα παρακαλώ. Όχι, ρε, κάτσε, δεν είναι κάρτα που να περάσουμε. Να, περάστε τι μου σε αυτό εδώ τα μου. Βεβαίως. Τζαντουλάν που βάλεις εσύ γιατί εγώ δεν μπορώ. 20 λεπτά τα εξαργυρώνω. Εξαργυρώστε τα, γιατί όχι. Όχι ότι είναι και κανένα ποσό. Όχι, μωρέ. Να, αυτό για σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα καλή σειρά. Πήραμε και... 12 και 95 πληρώσατε. Τώρα Πολύ ωραία. Καλά τις κάρτες αλλαγής και την αφήνω. Βεβαίως. Και είναι δυνατόν να τα βάλουμε σε ένα σακουλάκι. Πάτε για τα μπαλάζ λίγο πριν βγείτε δεξιά. Πολύ ωραία, βεβαίως. Οπότε μια χαρά. Λοιπόν, αυτές είναι οι αποδείξεις. Σας ευχαριστώ πολύ, η απόδειξη. Αυτές είναι οι κάρτες αλλαγής. Και αυτές οι κάρτες αλλαγές που θα το βάλουμε μέσα στο... Θα το βάλουμε σε σακουλίτσα, ναι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ Να είστε πάρα πολύ. καλά. Και εσείς. Γεια σας. Γεια σας. Τα καταφέραμε. Πάμε στα περιτυλίγματα για δώρο. Τα καταφέραμε. Τέλεια. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα για δωράκι αυτά τα δύο στο ίδιο, μαζί. Ακριβώς και την κάρτα αλλαγής μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσείς. Γεια σας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τα καταφέραμε. Απλώς δεν πήρα άδεια από κανέναν. Όρμησα και το έκανα. Έκφραση. Απλώς αποφάσισα ότι διακριτικά θα παίρνω το βίντεο και θα στρέψω την κάμερα στον εαυτό μου και το καταφέραμε. Πήραμε το δωράκι μας, ναι! Και θα το πάμε το βράδυ στον εορταζόμενο, στην εορταζόμενη. Οπότε, σούπερ. Βλέπεις εδώ πέρα την πόλη, Μαρούσι. Εδώ στο Μαρούσι, λίγο πιο ανατολικά, ήταν και το πατρικό μου κάποτε. Που λες, δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει και πολύ το Μαρούσι, τέλος πάντων. Ξέρεις, είναι βόρεια στην Αθήνα, είναι στα βόρεια προάστια. Οπότε, αχ τι ωραία, χάρηκα. Κατάφερα να σου κάνω το βίντεο, γιατί δεν είναι εύκολο να πάρεις άδεια, να φιλμάρεις, να παίρνεις βίντεο μέσα σε τέτοιου είδους χώρους. Δεν σε αφήνουν, οπότε το έκανα διακριτικά. Ίσως κάποιες σκηνές θα με βλέπεις λίγο περίεργα, λυπάμαι, βλέπεις το κάτω, το τούτο εδώ. Αλλά τι να κάνουμε, ό,τι μπορούμε. Για σας το κάνω βρε, για όλους εσάς, για να δείτε φυσικό διάλογο στα ελληνικά, πώς ψωνίζουμε και πώς πάμε να αγοράσουμε ένα δώρο και πώς γίνεται η συναλλαγή στην Ελλάδα. Αυτά
Εδώ θα σας αφήσω, πάω στο επόμενο μου μάθημα. Ξεκλέψα ένα μισάωρο για να μπορέσω σήμερα να κάνω αυτό το δώρο, οπότε θα σε δώσω ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Είμαι η Χριστίνα και σου μαθαίνω ελληνικά με βιωματικό τρόπο. Θα τα πούμε σύντομα. Thank you.